Τι να σου πω, ρε κορίτσι μου. Σε μυστική αποστολή είμαστε. Και έρχεσαι ένστολη να μας πάρουν χαμπάρι σε όλη την πολυκατοικία ότι είμαστε αστυνομικοί. Εντάξει, αστυνομία, με συγχωρείτε, έκανα λάθος, το παραδέχομαι. Πού πας εσύ, ρε? Εγώ ήθελα να πάω στο... Άφησες μόνο του το Θωμά. Όχι, κι αυτός λείπει. Λείπει ο Θωμάς. Κι είναι ο μάρτυρας μόνος του πάνω. Είστε καλά, ρε. Θα αρχίσετε γρήγορα. Ας χάρες. Παρακαλώ. Πήγε, ρε παιδί μου. Τρελάθηκες. Είπατε ότι δεν πρέπει να μας καταλάβουν ότι είμαστε σε μυστική αποστολή. Και έτσι σκέφτηκα ότι αν δουν εμένα να σας φυλάω, θα σκεφτούν ότι φιλιέμαι και όχι ότι είμαστε σε μυστική αποστολή. Άντε ρε, μια ώρα. Έλα, Κατερίνα. Ποιος? Ερχόμαστε αμέσως από εκεί. Έλα, κλείσε. Λουκά! Μέσα εσύ. Ο Θωμάς έχει δίκιο. Απέναντι υπάρχει κάποιος ψυχοπαθής πάντα. Αυτό είναι. Μάλιστα. Μα αυτό είναι ένα πολύ συνηθισμένο όπλο και μάλιστα θα λέγω ότι είναι και αληθινό. Μην μου πείτε ότι αυτό το όπλο είναι του Θωμά. Σιγά μην είναι του Θωμά αυτό το όπλο. Πες και εσύ, ρε. Ναι, κοίταξε, ό,τι και να σου έχει κάνει. Εντάξει, ό,τι και να είναι, δεν νομίζω ότι είναι τόσο ηλίθιος που θα αργόταν με το όπλο εδώ μέσα! Δικό του είναι. Δικό του είναι και εσείς οι δυο πάτε να τον καλύψετε. Όχι, ειλικρινά τώρα εγώ πρώτη φορά το βλέπω αυτό το όπλο. Πρώτη φορά. Και εγώ πρώτη φορά. Στην αρχή όταν το είδα το πέρασα για κάποιο άλλο, αλλά τελικά έκανα λάθος. Είναι πρώτη φορά. Εγώ τώρα γιατί δεν σας πιστεύω, Εντάξει. Μισό λεπτό και θα εξηγηθούν όλα. Τι κάνεις εδώ, ρε Όργιο? Νομίζω ότι αυτό έχει λήξει. Λέγε ρε, τι κάνεις εδώ. Θα σας φανεί λίγο παράξενο, αλλά ήρθα μέσα επειδή δεν είναι ψυχοπαθή. Ναι, στον καθρέφτη! Κατέρινα, τώρα έχουμε αναλάβει εμείς. Τι ωραία που το αναλάβατε. Αλλά τι λέω, αφού κι εσείς τα ίδια σκατά με αυτόν είστε. Κατερινάκη μου, εγώ νίκιασα το απέναντι διαμέρισμα μόνο και μόνο. Τι νίκιασες? Πρέπει να της εξηγήσω. Είδα από το τηλεσκόπιο κάποιον που... Κάσε πια, μα να βγάλουμε τα μάτια μας μόνοι μας δηλαδή. Τι να πω. Ρε, θα σας ξυλώσω. Θα σας ξυλώσω και τους τρεις. Θα σας πάρω την αστυνομία. Κατερινάκη μου, μη μου θυμώνεις και μου πάθεις κάτι. Θα σας πάρω τον εισαγγελέα. Στα κανάλια χαμός θα γίνει ρόμπα, θα σας κάνω. Έξω. Έξω, ηλίθιοι βλαμμένοι, έξω. Έξω, έξω από το σπίτι μου. Έξω, έξω, έξω. Στο καλό. Απαράδεκτος, μη μιλάς, απαράδεκτος. Και να δεις που δεν θα τα αφήσει έτσι, αυτή θα την κάνει την ιστορία. Ρε παιδιά, αλήθεια λέω, υπάρχει κάποιος που την ενοχλεί. Τι ρε παιδιά, πού είναι ο Πανταζής? Στο μπάνιο. Και εσείς τι κάνετε, παίρνετε μάτι? Κλειδώθηκε μέσα και είπε δεν θα βγει γιατί είμαστε αεραστέχνες. Κύριε Πανταζή, ο Μπισχύρογλου είμαι. Να με αφήσετε ήσυχο. Θα μιλήσω μόνο σε κάποιον υπεύθυνο. Εγώ είμαι υπεύθυνος εδώ. Εννοώ σε κάποιον πραγματικό υπεύθυνο. Στον από πάνω σας. Εσάς δεν λέω τίποτα. Έχω δικαίωμα να μείνω σιωπηλό. Ελάτε τώρα, αφήστε τα νούμερα και βγείτε. Εσείς είστε τα νούμερα. Και μέχρι να έρθει από πάνω σας ούτε βγαίνω, ούτε μιλάω, ούτε πρόκειται να πάω να καταθέσω. Κύριε Πανταζή, ακούστε με λίγο. Εσείς για μας είσαστε ένα είδωλο, ένας μύθος, ένας ήρωας που θα πάει να καταθέσει και θα σωθούν ζωές. Δεν θα πάω πουθενά και δεν θα καταθέσω τίποτα. Ρε με ένα μαλάκα που έχουμε μπλέξει. Το άκουσα.
Όχι, δεν εννοούσα εσάς, κύριε Πανταζή. Είπα υπάρχουν και άλλοι μαλάκες εδώ. Όχι και, σκέτο άλλοι. Υπάρχουν άλλοι μαλάκες εδώ. Γι' αυτό κι εγώ δεν βγαίνω. Θα αναλάβω. Λουκά. Ήρεμα, μην το ζητήσουμε έτσι. Μην δεις. Ήρεμα, θα του μιλήσω. Πώς είμαστε? Εσείς ποιος είστε? Κομπισκίνογλου. Εγώ ποιος είμαι? Μην μου πείτε ότι δεν θυμάστε ποιος είστε. Δεν θυμάμαι τίποτα. Απολύτως τίποτα. Από το χτύπημα θα είναι. Ποιο χτύπημα? Κύριε Πανταζή, λέγομαι Λουκάς Καλούδας και είμαι παστινόμος. Εδώ βρίσκεστε γιατί είστε ο κύριος μάρτυρας σε μια υπόθεση δολοφονίας. Καταλάβατε? Πλάκα μου κάνετε. Στα αλήθεια δεν θυμάστε ποιος είστε. Σαν τι να θυμηθώ. Και τι είναι όλα αυτά μάρτυρες και δολοφονίες? Δεν θέλω να έχω καμία σχέση με αυτά. Ναι. Μάλιστα. Ναι. Ναι. Μάλιστα, ναι. Τι ήθελε ο πεθερός σου? Έρχεται από εδώ μαζί με τον εισαγγελέα. Τι? Θα πάρουν τον μάρτυρα σήμερα για κατάθεση. Ποιον αυτόν? Αυτός δεν ξέρει την τύφλα του. Ήμουν και τυφλός. Πρέπει να θυμηθεί οπωσδήποτε πρέπει να θυμηθεί. Και έτσι θα θυμηθεί. Πρέπει να βρούμε άλλο τρόπο. Έχει δίκιο ο Λούκας. Πρέπει να βρούμε έναν τρόπο γρήγορο, αποτελεσματικό και έξυπνο. Το έχω! Παρακαλώ, ησυχία στο ακροατήριο. Λοιπόν, κύριε Μάρτης, είμαι ο πρόεδρος του δικαστήριου. Ο συνήγορος υπεράσπισης, η πολιτική αγωγή και φυσικά οι κύριοι ένορκοι. Είστε εντάξει? Το δικηγόρο μου δεν τον χωνεύω. Δεν θυμάμαι γιατί, αλλά δεν τον χωνεύω. Τι θα πει αυτό τώρα? Δεν έχω δικαίωμα να αλλάξω δικηγόρο. Μάλιστα. Κύριε συνήγορε, για πλησιάστε την έδρα. Μάλλον μαζί σου τα έχει. Ωραία, να του πούμε ότι ο Λουκάς του έφερε την πόρτα στο κεφάλι. Του τη δίνεις εσύ τώρα, γιατί κοιτάζει συνέχεια απέναντι εχθές. Έλα. Δεν πας κανένα βόλτα, λέω. Αυτό το θυμάται, Αποβάλλεστε, κύριε συνήγορε, από την αίθουσα. Έλα ρε Πάκη. Αλλά. Λοιπόν, αναλαμβάνετε την υπεράσπιση του μάρτυρος. Και εσείς πολιτική αγωγή. Σηκώ πάνω, ρε. Σου πω λίγο. Τίποτα, θέλω να κάνω αυτό με το περιοδικό. Έστε τι άλλο. Ναι. Λοιπόν, κύριε Πανταζή, το ζουμί είναι όταν σας ζητηθεί να αναγνωρίσετε αυτόν εδώ τον άνθρωπο. Και αν έχει αλλάξει, με ένα άλλο χτένισμα ή ένα μουστάκι μπορεί να φαίνεται αλλιώς. Πώς θα φαίνεται αλλιώς? Πού θα βρει κομμωτήριο μες στη φυλακή? Λοιπόν, κύριε Πανταζή, προσέξτε με. Ποιον είδατε να πυροβολεί και να σκοτώνει το θύμα? Αυτόν. Ένσταση. Βρέξτε το διάλο, ρε! Έστα διάλο! Πάμε να κάνουμε κάτι και το χαλάς. Ήρεμα. Απ' την αρχή. Λοιπόν, Μάρτης, πείτε μας τι ακριβώς είδατε στις 18 Απριλίου στις 3 η ώρα. Έβγαζα τα σκουπίδια έξω. Καθώς έβγαζα τα σκουπίδια, είδα έναν τύπο. 2 τύπους, γαμώτο μου, 2. Ή μήπως ήταν 3. Εμένα ρωτάτε, εγώ που να ξέρω. Οκ. Είδες κάτι τύπους. Μετά άρχισαν να τσακώνονται και κάποιος πυροβόλησε 3 φορές. Όπα, για μισό. Πόσες είπες ότι πυροβόλησε? Δεν είπα πόσες. Όχι, είπες 3. Και ήταν 3. Τι έγινε, μεγάλε, θυμόμαστε όσα θέλουμε? Όχι, εγώ δεν θυμάμαι τίποτα. Ρε, μας δουλεύεις! Λουκά. Ας τον άνθρωπο. Έφαγε τόσα χάπια. Και μια πόρτα στο κεφάλι. Λογικό είναι. Τι λέει, Δραπάκη, δεν τον ακούς? Κόλπο μας κάνει. Τι θα κάνουμε? Ας το πάνω. Πάρ' το. Τι να το κάνω αυτό? Πάρ' το, ρε, που σου λέω. Πάρ' το, ρε! Έξω, δρόμο. Τι? Όπως είσαι έξω, τον πούλο. Άμα θες κολπάκια και τσιριτσάντζουλες, να σηκωθείς να φύγεις μόνος σου, να προστατέψεις μόνος το τομάρι σου. Άιντε! Μα τι λέτε, κύριε? Ρε, ούστα από εδώ! Άξομαι! Άφησε τον άνθρωπο! Μην αφήνεις τον μάρτυρα μόνο του έξω! Συγγνώμη, ο κανονισμός. Άσε κάτω, ρε! Να δεις τώρα πόσο γρήγορα θα έρθει πίσω η μνήμη του. Το ελπίζω. Α, ήρθε κιόλας. Να είμαι κι εγώ!